Το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτό το, τα 60 δευτερόλεπτα να τις σκεφτούμε σαν φίλοι, σαν παίχτρια. Όλοι εμείς σαν αγωνί, σαν παιδί μας. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Ξεκινάμε τώρα ενώ δεν τους συζητούμε. Φωνάζω τώρα. Μπράβο ρε Μαρία. Yeah.
εκδήλωση στην επιστροφή στα Θρανία που ξεκίνησε πριν από 7-8 χρόνια περίπου σαν μια ιδέα από κάποια παρέα συναδέλφων γιατί τα παιδιά θέλαν να πούνε πράγματα και έχει γίνει πλέον αυτονόητο να γίνεται αυτή η εκδήλωση τη μέρα πριν από το κουδούνι, πριν από τον αγιασμό. Για να γίνει αυτή η εκδήλωση βρισκόμαστε μέσα στο καλοκαίρι, επικοινωνούμε με τα παιδιά. Όλα αυτά τα χρόνια έχουν παρουσιαστεί θεατρικές παραστάσεις, μουσικά σχήματα, project που έχουν γίνει κατά τη διάρκεια της χρονιάς και οτιδήποτε άλλο τα παιδιά θέλανε να πούνε για να ξεκινήσει η καινούργια πλέον χρονιά, να αρχίσουν να δημιουργούν και πάλι. Όλο το καλοκαίρι λοιπόν βρισκόμαστε και επικοινωνούσαμε με τα παιδιά. Είχαμε ορίσει και την ημερομηνία, όλα καλά. Εκεί τον Αύγουστο, τώρα και γύρω στις 10 του Αυγούστου, όλοι είπαμε κάποια στιγμή δεν μπορούμε να το κάνουμε. Λίγο αργότερα, όσο πλησίαζαν οι μέρες να ξαναβρεθούμε, αρχίσαμε να ξαναμιλάμε και είπαμε ότι τελικά θέλουμε να το κάνουμε. Τα παιδιά θέλουν να εκφραστούν και εμείς πρέπει να τα ακούσουμε. Γι' αυτό άλλωστε είμαστε εδώ, γι' αυτό είμαστε στις τάξεις, στα σχολεία και γι' αυτό κι εγώ δεν θα πω άλλα, άλλωστε δεν τα καταφέρω, ξέρετε πολύ καλά, θα μιλήσουν τα παιδιά. Ευχαριστώ. Γεια, τι λέει. Μελωδία που πίσω σ' αφήνει. Η μέρα μου φως μου, ζωή μου, ψυχή μου και πάθος και λάθος και τέλος και αρχή μου, μικρή μου, πληγή μου. Που καλύσουν να είναι πάντα την αλήθεια και νικούν και σε παίρνουν μακριά γιατί εσύ μου σφυρίζεις. Κι αφού θέλεις να μπεις στη βροχή και να χορέψεις με ένα σπρωματήλι, εγώ σ' ακολουθώ. Και έμεινα εδώ προχωρώ, να προσπαθώ να σε κάνω να φύγεις και το μυαλό μου να μη λέει σ' αγαπώ. Να δω, να είσαι εδώ και να χαζεύω τις ώρες που λείπεις στη μουσική μου να μην κρύβεις σκοπό. Είναι οι φίλοι που θα δεις, είναι γνωστοί και θα χορτάσεις. Μικρές χαρές και λύπες θα περάσεις.